Χαίρετε! Ένα vlog σήμερα στη φύση. Διακόπτω το περπάτημα για να φτιάξω αυτό το vlog. Δεν θα είναι περιπατητικό επειδή σας έχω δείξει ήδη το ποτάμι και δεν είναι και πολύ καλή ιδέα να κουνάμε συνεχώς την κάμερα. Βρήκα όμως την ευκαιρία σήμερα που ήρθα για περπάτημα να αναπτύξω ένα θέμα που μου έχει ζητήσει μια φίλη που έχει έρθει η σειρά της για να γίνει vlog. Αλλά νομίζω ότι αυτό το συγκεκριμένο θέμα είναι καλύτερο να γίνει στη φύση, γιατί η φύση είναι και μια από τις απαντήσεις στο ερώτημα της φίλης. Σε μια πολύ έτσι λιτή και κατανοητή επιστολή, μια φίλη ρωτάει πώς διαχειριζόμαστε το άγχος στην καθημερινότητά μας. Λοιπόν, κάνω αυτό το vlog με επιφυλάξεις, με ποια έννοια, με την έννοια ότι θεωρώ, θα σας το πω απριόρι, θα σας το πω εκ των προτέρων, ότι πιστεύω και θεωρώ πως το άγχος δεν είναι από μόνο του μία ψυχολογική κατάσταση. Αυτή είναι η προσωπική μου γνώμη ως ψυχολόγου και ως ανθρώπου. Κατά την γνώμη μου και κατά την κλινική μου πείρα, το άγχος πάντοτε είναι μια ψηφίδα σε ένα μεγάλο ψηφιδωτό που έχει να κάνει με τη ζωή ενός ανθρώπου. Δηλαδή τα 20 χρόνια που έχω εργαστεί στο γραφείο ιδιωτικά με ανθρώπους, κάθε φορά που κάποιος άνθρωπος είχε άγχος ή μια αγχώδη διαταραχή, το άγχος ως σύμπτωμα στην κλινική εικόνα που παρουσίαζε, δεν ήταν πρωτογενές το άγχος. Του στυλ, το άγχος γεννήθηκε από μόνο του και τι να κάνει αυτός ο άνθρωπος για να το ξεπεράσει. Αντιθέτως, σε πολλές περιπτώσεις, τις περισσότερες ίσως περιπτώσεις, το άγχος, έρχομαι να καθίσω τώρα, αρκετή ώρα, και πιο ωραία θέα από εδώ. Στις περισσότερες περιπτώσεις το άγχος αποτελούσε κομμάτι της όλης ιστορίας. Για να είμαι όμως δίκαιη, υπάρχουν καταστάσεις στη ζωή μας οι οποίες είναι πιεστικές. Η λέξη άγχος στα αγγλικά περιγράφεται και με το stress. Το άγχος μπορεί να περιγραφεί, μπορεί να λεχθεί στα αγγλικά ως anxiety, που φαίνεται ότι προέρχεται από την ελληνική λέξη άγχος. Μπορεί όμως να λεχθεί και ως stress, το οποίο στα ελληνικά σημαίνει πίεση. Όντως υπάρχουν κάποιες καταστάσεις στη ζωή ενός ανθρώπου που είναι πιεστικές, που τον πιέζουν ψυχολογικά. Και ξεκινάνε εξελιχτικά. Δηλαδή για πρώτη φορά το μωρό, το βρέφος πιέζεται όταν καλείται να αποχωριστεί από το γονέα του ή το φροντιστή του. Επίσης το παιδί πιέζεται για πρώτη φορά που πρέπει να πάει σχολείο, στον υπηαγωγείο. Πιέζεται στο δημοτικό γιατί πρέπει να μπει σε μια καινούργια ρουτίνα, σε έναν καινούργιο τρόπο ζωής, στον οποίο να πρέπει να υπακούει σε κανόνες, να ξυπνά συγκεκριμένη ώρα, να είναι ήσυχο, θα σας δείξω λίγο το ποτάμι, να είναι φρόνιμο. Έχει να κάνει με το διάβασμα. Πριν λίγες μέρες είχα πάει κάπου σε ένα μαγαζί. Πήγα σε ένα κατάστημα για να πάρω μια τσάντα. Ήθελα μια μεγαλύτερη τσάντα χειρός. Και ήταν εκεί πέρα τρία παιδάκια, τα οποία διάβαζαν. Και ήταν τρία κοριτσάκια. Το ένα το κοριτσάκι ήταν στην πρώτη τάξη του δημοτικού. Και τη βλέπω με τσι μικρούλα, γλυκούλα. Και λέω, πω, αγάπη μου, σ' αρέσει. Είναι που πας σχολείο, σ' αρέσει που διαβάζεις. Μου λέει. Και σκέφτηκα μάνα μου το καημένο τώρα που πρέπει να πιεστεί για να κάνει το homework, την εργασία στο σπίτι και έχει μπει στα βάζαρα από τόσο μικρή ηλικία. Άλλες πιεστικές καταστάσεις στη ζωή ενός ανθρώπου είναι η εφηβεία. Η εφηβεία, η μετάβαση από την παιδική ηλικία προς την ενηλικίωση, όλη εκείνη η περίοδος της εφηβείας και οι σωματικές και ψυχικές αλλαγές που λαμβάνουν χώρα είναι πιεστικές για τον άνθρωπο. Πιεστικές επίσης είναι οι κάθε λογής εξετάσεις. Πιεστικές συνθήκες για έναν άνθρωπο είναι το φλερτ, είναι το να προσπαθεί να βρει σύντροφο. Πιεστική συνθήκη για έναν άνθρωπο είναι το να έχει σύντροφο. Λέγεται ότι λένε οι Κινέζοι, άμα δεν έχεις άνδρα έχεις ένα πρόβλημα, ή άμα δεν έχεις γυναίκα έχεις ένα πρόβλημα, άμα έχεις έχεις χίλια. Και ότι το λένε και για τα παιδιά αυτό. Δεν ξέρω τι ισχύει, δεν γνωρίζω κινέζικα, ούτε γνωρίζω καλά την κινέζικη κουλτούρα, κάπου το έχω ακούσει. Υπάρχουν όντως συνθήκες οι οποίες μας πιέζουν, όπως για παράδειγμα όταν πρέπει να εκτελέσουμε ένα έργο, π.χ. πρέπει να βρούμε ένα ορισμένο ποσό χρημάτων για ένα συγκεκριμένο σκοπό και δεν έχουμε αυτά τα χρήματα και αυτό μας πιέζει, ή όταν πρέπει να τελειώσουμε ένα όγκο εργασίας σε συγκεκριμένο χρονικό διάστημα, σε χρονοδιάγραμμα και αυτό μας πιέζει,
ή όταν έχουμε ένα πρόβλημα στη σχέση μας το οποίο νιώθουμε την ευθύνη και την αναγκαιότητα το να το επιλύσουμε και αυτό μας πιέζει. Η καθημερινότητα έχει πολύ πίεση, πολύ πίεση. Και το άγχος είναι ένας μηχανισμός του οργανισμού, σύμφωνα με τη θεωρία flight or fight theory, anxiety as response to dangers, η θεωρία που προσπαθεί να εξηγήσει το άγχος ως ένα πρωτόγονο μηχανισμό ανταπόκρισης του οργανισμού στους διάφορους κινδύνους που μπορεί να βιώνει ο άνθρωπος. Με βάση αυτή τη θεωρία, έχουμε ένα πρωτόγονο σώμα ενώ ζούμε στη σύγχρονη εποχή. Μας έρχεται ένα σήμα από τον εγκέφαλο μας, κάτι που βλέπουμε, κάτι που ακούμε, κάτι που μυριζόμαστε, ότι υπάρχει ένας κίνδυνος. Για τους πρωτόγονους ανθρώπους η κίνδυνη ήταν τα άγρια θηρία, ήταν οι μεταβολές του καιρού, τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Οπότε έπρεπε με κάποιο τρόπο ο άνθρωπος από εκεί που βρισκόταν σε ηρεμία, για να μπορέσει ένας άνθρωπος να φύγει από την ηρεμία και να πάει στην πιεσμένη συνθήκη του, να βάλει όλες του τις δυνάμεις μαζί για να καταπολεμήσει τον κίνδυνο, ενεργοποιείται από τον εγκέφαλο του το άγχος. Δηλαδή όταν ο εγκέφαλος αντιληφθεί κίνδυνο, λιοντάρι που έρχεται κατά πάνω μου, η φιλία από το διπλανό οικισμό που ήρθε να με σκοτώσει, ή η μπόρα, ή ο κατακλυσμός κλπ. Κλπ. Πρέπει άμεσα να αντιδράσουν. Οπότε κίνει ο εγκέφαλος διάφορους νευροδιαβιβαστές. Πρωταγωνιστής σε αυτή την ιστορία είναι η αδρεναλίνη και η ντοπαμίνη, κυρίως η αδρεναλίνη. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα μέσα σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα να αυξάνεται η αρτηριακή πίεση, να αυξάνονται οι παλμοί της καρδιάς, να σφίγγουν οι μυς, να διαστέλλονται οι κόρες στο ματιό για να βλέπουμε καλύτερα, να οξύνεται η ακοή, ούτως ώστε να μπορέσουμε να πολεμήσουμε το θηρίο, to fight, ή να διαφύγουμε, to flight. Έτσι λοιπόν, κάθε φορά που ένας άνθρωπος αγχώνεται, ο οργανισμός του λειτουργεί με ένα πρωτόγονο τρόπο για να αντιμετωπίσει τον κίνδυνο, ο οποίος στη σύγχρονη εποχή σε ελάχιστες φορές είναι πρωτόγονος. Στη σύγχρονη εποχή ο κίνδυνος είναι ψυχολογικός. Για παράδειγμα, πώς θα τα καταφέρω στην παρουσίαση της εργασίας μου, ή πώς θα τα καταφέρω στο πρώτο ραντεβού, ή έρχεται η πεθερά μου να μείνει στο σπίτι για λίγες μέρες και δεν ξέρω πώς θα αντέξω, ή πώς θα ευχαριστήσω το αφεντικό μου. Σκεφτείτε όλους αυτούς τους ψυχολογικούς κινδύνους οι οποίοι μας στρεσάρουν και στον οργανισμό μας ενεργοποιούν αυτή τη διαδικασία της έχυσης των νευροδιαβιβαστών που έχουν άμεση σχέση με το άγχος όπως η αδρεναλίνη και δίνουν στο σώμα μας τις φυσικές, τα φυσικά συμπτώματα που έχει ένας άνθρωπος που είναι έτοιμος για να πάει να πολεμήσει. Ο πρωτόγονος άνθρωπος επειδή είχε φυσικούς κινδύνους, πραγματικούς κινδύνους, όντως ή το έβαζε στα πόδια και έφευγε, ή πολεμούσε. Χρησιμοποιούσε δηλαδή τους μυς του, χρησιμοποιούσε το σώμα του για να αντιμετωπίσει τον κίνδυνο. Η χρησιμοποίηση του σώματος, η χρήση του σώματος έχει ως αποτέλεσμα τι γίνεται όταν κάνουμε γυμναστική, τι γίνεται όταν κουραστούμε, τι γίνεται όταν παλέψουμε, υδρώνουμε, τι γίνεται όταν εμπλακούμε σε μια φυσική σωματική διαδικασία. Υδρώνουμε, διαμέσου του υδρότα μας φεύγουν οι νευροδιαβιβαστές που σχέση με το άγχος, χαλαρώνει το σώμα μας και επανέρχεται σε φυσικούς ρυθμούς. Στη σύγχρονη εποχή όμως, που οι κίνδυνοι, όπως είπα και προηγουμένως, είναι ψυχολογικοί, επειδή δεν έχουμε αυτή τη σωματική εκτόνωση, εξακολουθούν να παραμένουν στο αίμα μας αυτοί οι νευροδιαβιβαστές του άγχους και να μας προκαλούν παρατεταμένα συμπτώματα, δηλαδή σφίξιμο στους μυς, αυξημένους καρδιακούς χτύπους. Χτυπάει η καρδιά μας γρήγορα. Ή να είναι σφιγμένοι οι μυς μας, όπως είπα προηγουμένως. Ή να μας ενοχλούν οι θόρυβοι. Ή να μας ενοχλεί το φως. Αυτή είναι μια θεωρία ψυχοβιολογική, η οποία με βρίσκει σύμφωνη. Ότι το άγχος είναι μια πρωτόγονη αντίδραση του οργανισμού σε έναν κίνδυνο που προσλαμβάνει ο εγκέφαλος ως κίνδυνο, η οποία είναι φτιαγμένη ώστε να κάνει το σώμα μας να λειτουργήσει επαρκώς, ώστε να πολεμήσει τον εχθρό. Οι εχθροί όμως που έχουμε στη σύγχρονη εποχή, όπως είπα και προηγουμένως, δεν είναι σωματικοί, δεν είναι φυσικοί εχθροί, είναι ψυχολογικοί εχθροί. Οπότε χρειάζεται
να κάνουμε πράγματα τα οποία να μας βοηθήσουν να καθαρίσει το σώμα μας από όλη αυτή την ένταση. Ένα από τα πράγματα που βοηθάει πάρα πολύ είναι αυτό που κάνω εγώ αυτή τη στιγμή, βέβαια σε πιο γρήγορο ρυθμό. Το περπάτημα, η άσκηση, η επαφή με τη φύση. Ένας άλλος τρόπος για να χαλαρώσουμε, πέρα από την άσκηση που γίνεται είτε στη φύση είτε σε ένα γυμναστήριο, είναι να ασχοληθούμε με αγροτικές εργασίες, να ασχοληθούμε με τον κήπο μας για παράδειγμα, να ασχοληθούμε με την καθαριότητα του σπιτιού μας. Και αυτό μας βοηθάει στο να χαλαρώνουμε και να ηρεμούμε. Γι' αυτό το λόγο, επειδή ακριβώς υδρώνουμε, χρησιμοποιούν οι μυς μας όλη αυτή την ενέργεια που τους δίνουν οι νευροδιαβιβαστές του άγχους και έτσι φεύγουν οι νευροδιαβιβαστές του άγχους και ηρεμεί ο άνθρωπος. Δεν είμαι νευροψυχολόγος, ούτε ιατρός, ούτε βιολόγος για να γνωρίζω καλά να σας πω αυτές τις ουσίες. Τα γνωρίζω τόσο λίγο όσο τα γνωρίζουν οι απλοί ψυχολόγοι. Ένας άλλος τρόπος είναι η επαφή με το νερό. Έχει βρεθεί ότι η επαφή με το νερό μας χαλαρώνει. Είτε όπως τώρα εγώ που κατεβαίνω κάτω στο ποτάμι και ακούω τον ήχο του ποταμού και έρχομαι κοντά physically με τον ποταμό και αν ήταν θάλασσα και αν ήταν καλή θερμοκρασία θα μπορούσα να κολυμπήσω, γιατί εδώ είναι ποτάμι που είναι ξέβαθο, δεν είναι βαθύ. Αν ήταν μια λίμνη ή αν ήταν θάλασσα θα μπορούσα να κολυμπήσω μέσα στο νερό και αυτό να με βοηθήσει πάρα πολύ στο να φύγουν από το σώμα μου αυτές οι ουσίες που με αγχώνουν, που με πιέζουν. Οι ουσίες του άγχους, οι νευροδιαβεστές του άγχους. Πέρσι το καλοκαίρι είχα ένα θέμα υγείας και δεν μπορούσα να κολυμπήσω στη θάλασσα. Πήγαμε όμως με τον Παναγιώτη στην παραλία. Αυτός έμπαινε μέσα, κολυμπούσε κανονικά. Και εγώ καθόμουν στην ακροθαλασσιά, δεν καθόμουν, περπατούσα στην ακροθαλασσιά με τα πόδια μου μέσα στο νερό. Είχα ένα πρόβλημα στο μάτι και δεν μπορούσα να κολυμπήσω. Αυτό με βοήθησε πάρα πολύ. Δηλαδή για μισή ώρα περίπου που κολυμπούσε ο Παναγιώτης στα βαθιά, εγώ περπατούσα μέσα στο νερό, έκανα περπάτημα μέσα στο νερό κατά μήκος της παραλίας και όντως ένιωθα ότι έφευγε από πάνω μου μεγάλο βάρος. Επίσης μεγάλο βάρος ψυχικό νιώθουμε ότι φεύγει από πάνω μας και όταν κάνουμε μπάνιο. Γι' αυτό πολλοί άνθρωποι έχουν την καλή συνήθεια να λούζονται, να κάνουν ντους. Ντους κάνουμε συνήθως στη σημερινή εποχή, δεν γεμίζουμε την μπανιέρα να μπούμε μέσα. Περισσότεροι ντους κάνουμε. Κάνουν ντους με ζεστό νερό και το πρωί που θα ξυπνήσουν, το οποίο είναι πολύ invigorating, έτσι είναι η λέξη στα αγγλικά, είναι αναζωογονητικό το να κάνεις μπάνιο το πρωί. Φεύγει ο υδρότας από το σώμα που έχεις υδρώσει το βράδυ, γιατί όλοι υδρώνουμε το βράδυ, είτε καλοκαίρι είτε χειμώνας. Οι διάφορες εναλλαγές της θερμοκρασίας του σώματος κατά τη διάρκεια του ύπνου μας προκαλούν να υδρώσουμε και να κρυώσουμε και να υδρώσουμε. Φεύγει ο υδρότας από πάνω μας και φρεσκάρεται και το μυαλό μας και η σκέψη μας, όχι μόνο το σώμα μας. Γνωρίζω ανθρώπους οι οποίοι το έχουν συνήθεια και το πρωί που θα ξυπνήσουν, αλλά και το βράδυ πρωτού ξαπλώσουν να κάνουν έναν ντους και είναι και πολύ τυχεροί αυτοί που δεν έχουν μαλλιά, που έχουν πολύ κοντά μαλλιά, οι οποίοι μπορούν να λούζουν το κεφάλι τους και πρωί και βράδυ. Αυτό βοηθάει πάρα πολύ στην ηρεμία. Το μπάνιο, το ντους. Τώρα, εγώ το μπάνιο, να πω την αλήθεια, το βαριέμαι. Βαριέμαι να αποστηρώσω την μπανιέρα και να μπω στην μπανιέρα κλπ. Πρέπει να κάνω ντους. Άμα είναι να κάνω, να βουτήξω σε νερό, θα βουτήξω στη θάλασσα, γιατί τις πισίνες τις συχαίνομαι. Τις συχαίνομαι τις πισίνες που έχουν μέσα χλωρίνες και διάφορα χημικά ή μικρόβια. Μερικές πισίνες έχουν θαλασσινό νερό, δεν έχω δοκιμάσει. Α, έχω δοκιμάσει μια φορά. Ναι, είναι ενδιαφέρον. Αλλά προτιμώ τα φυσικά πράγματα. Άρα, μπάνιο πρωί και βράδυ. Αυτό μας βοηθάει πάρα πολύ και σωματικά να έχουμε αυτό το λεγόμενο equilibrium, την ισορροπία. Αυτά για τη σωματική διαχείριση του άγχους, του στρες και της πίεσης. Ένα άλλο πράγμα το οποίο επίσης βοηθάει είναι το σεξ, αλλά το σεξ με έναν σύντροφο που μας αγαπάει και τον αγαπάμε και που υπάρχει έλξη και που ταιριάζουμε και που τα βρίσκουμε κλπ. Κλπ. Γιατί πολλές φορές το σεξ, άμα το κάνουμε με άνθρωπο που δεν είμαστε και καλά ή άμα το κάνουμε με άγνωστον άνθρωπο με τον οποίο δεν έχουμε ιδιαίτερη σύνδεση, μπορεί να έχει ως αποτέλεσμα αντί να μας χαλαρώσει, να μας αγχώσει ακόμη περισσότερο, ειδικά με κάτι ghosting που γίνονται μετά από one night stands και
κλπ. Κλπ. Και εδώ θέλω να πω, αφού ανέφερα το σεξ, ότι δεν είναι απαραίτητο ο άνθρωπος να κάνει σεξ για να είναι καλά ψυχολογικά. Ο άνθρωπος μπορεί να ζήσει και χωρίς το σεξ. Δεν είναι απαραίτητη λειτουργία για τον ανθρώπινο οργανισμό όπως είναι η αναπνοή το σεξ. Δεν είναι απαραίτητο. Δηλαδή, αν δεν κάνεις σεξ, δεν πεθαίνεις. Αν δεν αναπνεύσεις, όμως πεθαίνεις. Τώρα, όσον αφορά τη γνωστική διαχείριση του άγχους, υπάρχουν κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να είναι πάρα πολύ χρήσιμα. Η χρήση της λογικής μας δηλαδή, για να μας βοηθήσει να διαχειριστούμε ποια πράγματα μας ενοχλούν. Όταν ήδη έχεις το άγχος, κατά τη γνώμη μου πάντα, όταν ήδη έχεις το άγχος, το να σου πει κάποιος άλλαξε τον τρόπο που σκέφτεσαι ή σκέφτεσαι λαθασμένα ή δεν είναι καλά που το σκέφτεσαι αυτό το πράγμα, δεν μπορεί να είναι ιδιαίτερα βοηθητικό. Όμως, θεωρώ ότι σε περιόδους ηρεμίας, σε περιόδους που ο άνθρωπος δεν έχει κάτι εκείνη την ώρα να τον πιέζει, δεν έχει κάτι εκείνη την ώρα να τον ταλαιπωρεί, δεν έχει κάτι εκείνη την ώρα που να τον τρελαίνει, που να του προκαλεί στρες και άγχος, μπορεί με τον ψυχολόγο του ή με τον εαυτό του, αν δεν κάνει ψυχοθεραπεία και αν κάνει αυτοθεραπεία και αν εξασκεί την αυτογνωσία, μπορεί να εντοπίσει ποια πιστεύω του, ποιες πεπιθήσεις που έχει για τον εαυτό του, για τη ζωή και τον κόσμο, τον κάνουν να θεωρεί ορισμένα πράγματα ως κινδύνους και κατ' επέκταση όταν συμβαίνουν αυτά τα πράγματα να ενεργοποιούνται οι μηχανισμοί του άγχους και του στρες στον οργανισμό του, το fight or flight. Μπορεί ο καθένας να βρει τι είναι, ποιες πεπιθήσεις που έχει είναι αυτές που τον ταλαιπωρούν και αυτές τις προσωπικές πεπιθήσεις να επιλέξει να τις αλλάξει. Να πω ένα παράδειγμα για να γίνω πιο κατανοητή. Μία προσωπική πεποίθηση μπορεί να είναι ότι εγώ πρέπει να τα κάνω όλα τέλεια. Πρέπει οπωσδήποτε να παίρνω τους ψηλότερους βαθμούς. Ή πρέπει να μαγειρεύω τα καλύτερα φαγητά. Ή πρέπει να έχω το πιο καθαρό σπίτι. Σε μια ήρεμη ώρα μπορώ να καθίσω να συζητήσω με τον εαυτό μου καλύτερα και με τον ψυχολόγο μου, γιατί η τηλεομανία είναι κάτι που είναι καλή για να το δουλέψουν και ψυχοθεραπευτικά, και να προσπαθήσω να αλλάξω την πεποίθησή μου. Να διδάξω τον εαυτό μου ότι είμαι άνθρωπος και ως άνθρωπος είναι απολύτως φυσιολογικό να έχω και ατέλειες, να το αποδεχτώ ότι κάποιες μέρες δεν θα είναι όλα τόσο καλά, να αποδεχτώ ότι κάποιες μέρες θα κάνω και πράγματα τα οποία εκ των υστέρων θα μετανιώσω και να δεχθώ το ότι κανένας άνθρωπος, δεν υπάρχει άνθρωπος ο οποίος να μην κάνει λάθη. Ουδής άσφαλτος το λένε, ουδής άσφαλτος. Ξέρω αν το λέω σωστά. Δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν κάνει λάθη. Όταν το αποδεχθούμε αυτό το πράγμα, ότι δεν υπάρχει άνθρωπος που δεν κάνει λάθη και ότι αναμένουμε από τον εαυτό μας όχι 10 στα 10, όχι 20 στα 20, 7,5 στα 10, 8 στα 10, 15 στα 20. Είδατε, δεν λέω 5 από τα 10 και 10 από τα 20, να έχουμε ψηλούς στόχους, αλλά όχι άφταστους. Γιατί κανείς δεν μπορεί να είναι τέλειος καθημερινά και συνέχεια. Κανένας. Πρώτη και καλύτερη εγώ. Και σαν όπως αυτή την πεποίθηση που είχα εγώ ή έχω κατά καιρούς για την τελειομανία, υπάρχουν και άλλες πεποίθησεις που έχουμε, που είτε μόνοι μας, είτε με τη βοήθεια ενός ψυχολόγου, μπορούμε να τις αλλάξουμε. Αυτά είναι ολίγης. Α, έχω κι άλλα. Α, τα ξέχασα. Πάλι μη ψυχολογικά. Εγώ θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό να κοιμόμαστε καλά, εξαιρετικά σημαντικό. Ένας άνθρωπος ενήλικας όπως είμαστε εμείς, να κοιμάται τουλάχιστον 8 ώρες το 24ωρο. Διαβάζοντας για τον ύπνο, μαθαίνω ότι είναι καλύτερα, είναι πιο ωφέλιμες ώρες ύπνου αυτές που είναι από τη 1 το πρωί μέχρι τις 4 το πρωί. Λέει, ακόμη και αν κοιμάσαι αργά, τουλάχιστον να περιλαμβάνεται 1 το πρωί με 4 το πρωί στον ύπνο σου. Γιατί λέει, δεν τα ξέρω, αυτά τα έχω διαβάσει. Λέει ότι ακόμη και στους ενήλικες εκρίνεται αυξητική ορμόνη μια φορά την εβδομάδα στο σώμα τους, που τον εγκέφαλο τους, η οποία λέει, όταν θα γίνει μεταξύ των ωρών 1 με 4 το πρωί. Άρα αν εσύ εκείνη την ώρα είσαι ξύπνιος, το έχασες. Την έχασες την ένεση ευεξίας που σου δίνει η αυξητική ορμόνη. Γι' αυτό λέει πρέπει να κοιμάσαι κάθε βραδινά, τουλάχιστον από τις 1 μέχρι τις 4. Δηλαδή κάποιος μου να πει, εγώ θα κοιμάμαι 11 με 6, 7 ώρες.
Άλλος να πει, εγώ θα κοιμάμαι 1 με 7, 6 ώρες και θα κοιμάμαι και 2 ώρες το απόγευμα. Εγώ προσωπικά πάντοτε κοιμάμαι το απόγευμα. Είμαι πολύ υπέρ της σιέστας. Η σιέστα είναι ο μεσημεριανός ύπνος. Είναι ισπανική λέξη, νομίζω, σιέστα. Ο οποίος μεσημεριανός ύπνος λέγεται ότι βοηθάει πάρα πολύ και στην υγεία της καρδιάς. Εγώ βρίσκω ότι μου δίνει δύναμη. Γι' αυτό στα αγγλικά ονομάζονται power naps. Και κάποιοι κάνουν σιέστα του στυλ να κοιμούνται τις 6 ώρες το βράδυ και τις 2 το απόγευμα. Κάποιοι άλλοι κάνουν μικρότερες σιέστες, των 20 λεπτών, power naps, έτσι λέγεται στα αγγλικά, μικρή, ύπνη ενδυναμωτική δηλαδή, που μπορεί να μην ξαπλώσει στο κρεβάτι, μπορεί να ξαπλώσει στον καναπέ ή σε μια πολυθρόνα με τα πόδια ψηλά. Σημαντικό είναι τα πόδια ψηλά για να πηγαίνει το αίμα στον εγκέφαλο να ξεκουράζεσαι. Και κάνοντας τα power naps παίρνουν δύναμη. Εγώ αυτές τις μέρες το παραδέχομαι. Κάνω μια αναπροσαρμογή στο ωράριο λειτουργίας μου. Επειδή από τον καιρό που έχω μετακομίσει στο χωριό το έχω παραχέ. Το έχω παρακάνει, το έχω παραχέ. Δηλαδή κοιμόμουν όλο και πιο αργά και ξυπνούσα όλο και πιο αργά. Και συνειδητοποίησα ότι πέραν του ότι αυτό προκαλούσε δυσφορία στο σύντροφο μου, ο οποίος με έβλεπε όλο και λιγότερο, γιατί επειδή αργούσα να ξυπνήσω, πάνε γιατί δύσκολο να έρχεται σπίτι γύρω στις 3-4, όταν ερχόταν δεν είχε γυναίκα, γιατί η γυναίκα του τραβούσε βίντεο ή απαντούσε mail ή έκανε δουλειές. Και το βράδυ αυτός πήγε να κοιμηθεί πριν από μένα και εγώ καθόμουν εκείνη την ώρα να χαλαρώσω στον καναπέ, γιατί δεν βρισκόμασταν πολύ. Και ο άλλος ο βασικός λόγος για τον οποίο αποφάσισα να αλλάξω ωράριο είναι επειδή είμαι πιο αποδοτική αν εργάζομαι τις πρωινές ώρες παρά τις βραδινές ώρες. Και δεν είναι και εύκολο να αλλάξει ωράριο. Μου λέει η μάνα μου, κόρη μου, θα κόρη, λέει μου, να πάει στο cold turkey, δεν θα το κόψεις μαχαίρι τώρα στα 45 που μια ζωή κοιμάσαι αργά και ξυπνάς πρωί. Της λέω, ναι, θα πάω cold turkey, θα το κόψω μαχαίρι, όπως το έκανα και τότε που πήγε εκπομπή πρωί. Μια απόφαση είναι. Και τι έκανα. Την πρώτη μέρα που ήθελα να το εφαρμόσω, δεν κοιμήθηκα απόγευμα καθόλου. Κοιμήθηκα η ώρα 1 επειδή ήμουν πολύ κουρασμένη, ενώ συνήθως και ήμουν 3-4 το πρωί και ξύπνησα 7 παρά. Κοιμήθηκα το μεσημέρι, την επόμενη ξύπνησα 8 παρά και τώρα ξυπνώ γύρω στις 8, που είναι πιο φυσιολογικές ώρες λειτουργίας. Το οποίο βρίσκω ότι μου δίνει πολύ ευεξία. Επίσης, πολύ σημαντικό για τον ύπνο, είναι προτού πάμε για τον ύπνο της νύχτας, που ο ύπνος της νύχτας είναι αυτός που έχει μεγαλύτερη διάρκεια και αυτός που βοηθάει περισσότερο στην ανάπλαση του εγκεφάλου, είναι να χαλαρώνουμε εντελώς. Δηλαδή είναι καλό πράγμα να σταματάμε τις μηχανές μας, να τις κλείνουμε σιγά σιγά 2-3 ώρες πριν από τον ύπνο. Άρα αν έχω στόχο να κοιμηθώ στις 1 το πρωί, 3 ώρες πριν γίνεται 10 το βράδυ, από τις 10 το βράδυ και μετά σταματώ να κάνω δουλειές, σταματώ να κάνω γνωστική εργασία, ακούω μουσική που με χαλαρώνει, βλέπω μια χαζομάρα στην τηλεόραση να χαλαρώσω, φλιαρώ με τον σύντροφό μου, κάνω πράγματα χαλαρωτικά. Γιατί αν κάνεις δουλειές, την ώρα που κάνεις δουλειές ή την ώρα που κάνεις νοητική εργασία, οι μηχανές δουλεύουν στο φουλ αναγκαστικά, οπότε όταν μετά πας για ύπνο και μέσα στο αίμα σου υπάρχουν νευροδιαβιβαστές της πίεσης και του άγχους, δεν μπορείς να κοιμηθείς, ή αν κοιμηθείς θα κοιμηθείς αβαθώς, δεν θα κοιμηθείς καλά. Είναι πολύ σημαντικό πράγμα να είναι καλός ο ύπνος και για να έχουμε καλό ύπνο πρέπει να είμαστε κουρασμένοι σωματικά και χαλαροί, ξεκούραστοι ψυχικά. Άρα εξίσου σημαντικό με την εργασία που κάνουμε, τη διανοητική ή τη σωματική που κάνει ο καθένας, εξίσου σημαντικό είναι να επενδύουμε χρόνο και ενέργεια και στη χαλάρωσή μας. Εκείνες τις ώρες εγώ είναι που βλέπω αυτά που σας λέω ότι βλέπω. Βλέπω κάτι σειρές, αμερικάνικες, εγγλέζικες. Βλέπω κάτι true crime documentaries, κάτι ντοκιματέρα από αληθινά εγκλήματα. Μ' αρέσει η εγκληματολογία, δεν είμαι ειδική, απλώς μ' αρέσει να ασχολούμαι. Μ' αρέσει να βλέπω ιστορίες και τις αναλύω ή να προσπαθώ να καταλάβω ποιος είναι ο δολοφόνος και τέτοια. Ή βλέπω πράγματα χαλαρά, τα οποία με βοηθάνε να χαλαρώσω και να ξεκουραστώ. Αυτές είναι οι απόψεις μου για την καταπολέμηση του άγχους στην καθημερινή ζωή.
Όμως επιμένω ξανά στο ότι το άγχος για μένα δεν είναι ένα πρωτογενές σύμπτωμα, δεν είναι κάτι το οποίο συμβαίνει ανεξαρτήτως άλλων παραγόντων. Όταν νιώθουμε ότι έχουμε άγχος και στρες στη ζωή μας, να κοιτάξουμε και λίγο τις σοβαρές σχέσεις μας, με τον σύντροφο μας αν έχουμε, στην εργασία μας πώς είμαστε, με τους γονείς μας, είτε είμαστε σε παιδιά που ζούμε ακόμη με τους γονείς μας, είτε μεγαλύτεροι, με τους φίλους μας, με τους σημαντικούς άλλους ανθρώπους στη ζωή μας. Γιατί πολλές φορές, όταν βρεθούμε σε ένα αδιέξοδο στις διαπροσωπικές μας σχέσεις, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να νιώθουμε άγχος και στρες, το οποίο να μην έχει να κάνει με την καθημερινότητά μας, να έχει να κάνει με τον επερχόμενο κίνδυνο να χάσουμε μια φιλία, να χάσουμε μια σχέση, αλλά να μην μπορούμε να το συνειδητοποιήσουμε, επειδή είναι διαχειόμενος ο φόβος μέσα στο μυαλό μας ή ο κίνδυνος για μια σχέση, και θεωρούμε ότι εκτός του ότι ανησυχώ για τη σχέση με τον άνδρα μου, εκτός του ότι ανησυχώ για τη σχέση μου με τη γυναίκα μου, έχω και ένα άγχος που είναι για την καθημερινότητα. Όχι, δεν είναι για την καθημερινότητα, προέρχεται και από εκεί. Και επίσης αυτό που γνωρίζουμε από τις έρευνες και τις μελέτες των επιστημόνων είναι ότι το άγχος έχει άμεση σχέση με την κατάθλιψη. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος έχει μια αχώδη διαταραχή, και αχώδη διαταραχή δεν είναι το καθημερινό άγχος, είναι σε διαφορετικό πράγμα η αχώδη διαταραχή. Μπορείτε να μπείτε στη λίστα με τον ψυχίατρο μας που έχουμε τις εκπομπές και να δείτε εκείνη την αχώδη διαταραχή. Έχει βρεθεί ότι οι άνθρωποι που έχουν αχώδες διαταραχές, κάποια διασύνδεση νευροχημική έχουν αυτές και με την κατάθλιψη, είναι πρόδρομο της κατάθλιψης. Όχι απαραίτητα, αλλά υπάρχει μια διασύνδεση. Αυτά. Δεν ξέρω. Είπα θα το κάνω καθήμενη, αλλά δεν μπορώ, περπατούσα. Δεν ξέρω αν σας φανεί χρήσιμο αυτό το βίντεο. Ανακεφαλαιώνουμε. Αλλάζουμε. Κάνουμε γνωστική αναδιάρθρωση όταν είμαστε καλά, όχι όταν είμαστε χωμένοι. Αλλάζουμε προτεραιότητες και πράγματα που θεωρούμε σημαντικά. Αλλάζουμε τις πεποιθήσεις μας, εκείνες οι οποίες δυνητικά μπορεί να μας προκαλέσουν άγχος. Και επίσης, σωματικά, φροντίζουμε ώστε να έχουμε αρκετό χρόνο για να χαλαρώσουμε, αλλά και για να κοιμηθούμε. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό πράγμα ο προγραμματισμός. Μια άλλη φορά όμως να μιλήσουμε για τον προγραμματισμό. Πώς βάζουμε πρόγραμμα στη ζωή μας γενικά και πώς βάζουμε πρόγραμμα στη ζωή μας καθημερινά. Φιλιά! Είδατε, είναι 5 το απόγευμα τώρα, ήρθα πιο νωρίς και μέχρι να τελειώσει το βίντεο φεύγει και ο ήλιος. Γεια! Yeah.